ουρανογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων και των αιών. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγέρω. Τον δι' ημάς τους ανθρώπους και δια τη μετέραν σωτηρία, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας, της Παρθέν και ανθρωπίσεων, σταυρωθέντα τέλη λοιπόν, εκ Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα φέντα και αναστάτα την τρίτη μέρα κατασγρά. Και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθισόμεν εκ δεξιών του Πατρός και πάλι ερχόν με τα δόξης, κρίνε ζώντα και νεκρούς, ούτε βασιλιά του, ούτε έστε τέλος, και στο πνεύμα του Άγιο, το Κύριο, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός υπερβόμενο, το Συμπατρί και Υιό, συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλής ανθιάτων προφητών. Εις μίαν Αγία, καθολική και αποστολική εκκλησία, ομολογώ ελβάπτισμα, εις άφηση αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών,